Κατεβαίνουμε από καλά. Με ποδηλατάδα και επιβράβευση των εθελοντών συμμετοχόντων και ομάδων εργασιών που συμμετείχαν στην υλοποίηση του Ecomobility Week, ολοκληρώθηκαν οι τρίμερες εκδηλώσεις, τις οποίες διοργάνωσε ο Δήμος Κοζάνης το τριήμερο 20, 21 και 22 Σεπτεμβρίου. Ο Δήμος Κοζάνης, επιλέγοντας να δει με μια διαφορετική ματιά τη μετακίνηση όλων και σε συνεργασία με τη Δημοτική Ενότητα, διοργάνωσαν τις εκδηλώσεις στα πλαίσια της εκστρατείας Ecomobility που διοργάνωνε το EcoCity. Στόχος αυτής της προσπάθειας ήταν να δοθεί προτεραιότητα στους πεζούς, στα ποδήλατα και στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Αν θέλουμε να δηλώσουμε μείωση ταχύτητας, κουνάμε εκτεταμένα την παλάμη μας, έτσι ώστε να γνωρίζουν και οι υπόλοιποι οδηγοί την πρόθεσή μας. Πολύ σημαντικό, όταν οδηγούμε δεν κάνουμε επίδειξη, αλλά οδηγάμε με σταθερότητα, ισορροπία, κρατώντας με τα δύο μας χέρια το τιμόνι. Σε καμία περίπτωση δεν χρησιμοποιούμε ακουστικά που είναι συνδεδεμένα με διάφορες ηχητικές συσκευές, ούτε μιλάμε στα κινητά μας τηλέφωνα, πολύ σημαντικό, εκτός και αν υπάρχει ειδική θέση τοποθετημένη πάνω στο ποδήλατο για ανοιχτή ακρόαση. Το ποδήλατο πρέπει να είναι εφοδιασμένο με κάποια βασικά εξαρτήματα, όπως κουδούνι, πολύ σημαντικό να υπάρχει ηχητικό σύστημα. Στη συνέχεια, θα πρέπει να υπάρχει οπωσδήποτε φως κατά την πορεία μας την νυχτερινή. Ένα λευκό ή κίτρινο φως μπροστά και ένα ερυθρό φως πίσω, και καλό είναι να υπάρχει και κάποιο αντανακλαστικό στοιχείο. Κάνονται σήμερα οι δράσεις που κάνουμε στα πλαίσια της οικολογικής μετακίνησης σε συνεργασία με το Ecomobility, με την ποδηλατάδα. Η δράση που ξεκίνησε την Παρασκευή με την συγκέντρωση εδώ στην πλατεία των μικρών παιδιών, χθες με τους περιπάτους για τους μικρούς και τους μεγάλους, σήμερα με την ποδηλατάδα. Αυτό που επιδιώκουμε να κάνουμε, αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε, είναι να ευαισθητοποιήσουμε τους συμπολίτες μας. Να ευαισθητοποιήσουμε τους συμπολίτες μας, να αφήσουμε το αυτοκίνητο, να χρησιμοποιούμε τα πόδια μας, να χρησιμοποιούμε το ποδήλατο, να χρησιμοποιούμε τα μέσα μαζικής μεταφοράς, γιατί με όλους αυτούς τους τρόπους βοηθάμε τον εαυτό μας, βοηθάμε την πόλη μας, βοηθάμε το περιβάλλον. Εγώ κλείνοντας, αυτό που θέλω να κάνω είναι να ευχαριστήσω όλους όσους συνέδραμαν το Δήμο σε αυτήν την προσπάθεια. Τους εκπαιδευτικούς, τους ιδιοκτήτες των βρεφονηπιακών, των παιδικών σταθμών, τους ραδιοερασιτέχνες, την ελληνική αστυνομία, τους αιμοδότες, τους προσκόπους, όλους τους φορείς που πραγματικά αναδείχνοντας και τη δικιά τους ευαισθησία για την οικολογική κίνηση, βοηθούν σε αυτήν την προσπάθεια.